Σε μια σπάνια κοινή δήλωση, η Πεκίνο και η Ουάσιγκτον ανακοινώνουν ευνηδιαστικά ότι συμφωνούν να ενισχύσουν τη μεταξύ τους συνεργασία για το κλίμα στο πλαίσιο της Συνόδου στη Γλασκόβη. The United States and China are releasing a joint declaration which lays out how we will limit warming on this planet. 是全人类面临的共同挑战，关乎子孙后代的福祉。当前气候变化问题日趋严峻紧迫。 Οι δύο μεγαλύτερες οικονομίες του κόσμου συμφωνούν στη μείωση των ρήπων, την εγκατάλειψη του ορυκτού άνθρακα και την αποτροπή της αποψήλωσης των δασών. Πέρα από το περιεχόμενο της συμφωνίας, η σημασία της είναι γεωπολιτική, δείχνοντας ότι η κλιματική κρίση οδηγεί σε υπέρβαση ακόμα και των μεγαλύτερων διαφορών. Η συμφωνία Biden και Xi έρχεται όσο οι σχέσεις των δύο χωρών είναι τεταμένες και με την ένταση στον Ινδοειρηνικό να αυξάνεται καθημερινά. Στο επίκεντρο η διαφωνία Κίνας-Ταϊβάν και η στήριξη του νησιού από τις Ηνωμένες Πολιτείες. The Asia-Pacific region cannot and should not relapse into the confrontation and division. Η Κίνα είναι η μεγαλύτερη πηγή εκπομπής αερίων του θερμοκηπίου στον κόσμο και οι Ηνωμένες Πολιτείες η δεύτερη.